Είδες τον κόλλο μου και... άμα γαμάς και κέφτεται τον κόλλο μου, έχεις πρόβλημα. Κλείνεσαι την τρεμαλά και είδες τον κόλλο μου. Ωραία! Αυτό το λέω διασκέδαση αυτό το πράγμα. Μαλάκα δεν κατάλαβα. Για 50 ευρώ φαντάζομαι το κάνω. Καμιά φορά να έρθει σε Αθήνα να τα πούμε. Λοιπόν, έλα ψηλά τι λέει, ο πατέρας σου πήρε. Τι έγινε. Μαλακιά, σου είπα να γυρίσεις. Τι με παίζεις έτσι ρε μαλακάς. Γιατί με παίζεις άσχημα. Έφυγες. Να σου πω, ένα καπνίζεις DJ. Όχι. Όχι. Μπάρμαν. Ένα τσιγάρο φίλε. Από αυτά που δεν μπορώ έλα. Εδώ είσαι. Μπάρμαν. Ένα τσιγάρο, δεν τελείωσε. Κάτι πετάγεται με ακόμη να κλείσει. Τι λες. Ποιος είναι από τις τρεις. Ποια είναι. Έλεγα, πώς και έχεις κάτι πεις. Λοιπόν, δώσ' το στην κοπέλα του φωτογράφου. Λοιπόν. Και συνεχίζουμε παιδιά. Με φωνάζουν να κάνω live στην Κομοτηνή. Στην Κομοτηνή ξέρετε τι παίζει. Πολύ υγρασία, έχεις δίκιο. Πολύ υγρασία μακριά από εμάς. Στην Κομοτηνή παιδιά μου λένε full γυναίκες. Μου λέει ένας φίλος, εγώ κάθε φορά που πάω Κομοτηνή μου λέει φεύγω με 2 κόμενες, εσύ. Του λέω εγώ φεύγω με τρένο. Δεν είχα ιδέα. Πάω στην Κομοτηνή, λέω μαλάκα έχω λέει στην Κομοτηνή γρήγορα να πάω να φτιαχτώ. Και πάω στο κομμωτήριο. Και λέω στην τύπισσα, καλησπέρα μωράκι, θέλω αυτό το look, το ατιμέλιτο, το παραμελημένο, το αντρίκαιο. Μου λέει το ατιμέλιτο, λέω ναι, το ατιμέλιτο. Μου λέει άσε 10 ευρώ και φύγε. Έλα, ήταν ωραίο. Λοιπόν, με τα πολλά στο live, ρίχνω ένα κομμενάκι, παιδιά, την Ιωάννα. Με τα βλέμματα τη ρίχνω. Λοιπόν, την κάρφωνα πολύ ωραία, την απείλησα και μετά λίγο. Δεν θέλει πολύ γυναίκα σήμερα, να ξέρεις. Και πάω στο ξενοδοχείο, παιδιά, και την περιμένω να έρθει. Πράγματι. Και πάω στο ξενοδοχείο, στο δωμάτιο και κλείνομαι και μετά από λίγο ακούω χτυπήματα στην πόρτα. Ναι. Καλησπέρα, η Ιωάννα είμαι. Μήπως θα μπορείτε να περάσω. Και με κάνω. Και λίγη πόρτα. Καλά δεν το πιστεύω ότι είμαι με το τοπίδι. Εγώ το πιστεύω. Μου λέει γιατί έχεις το πουλί σου έξω. Της λέω κάνει φοβερή ζέστη. Μου λέει, κοίταξε να δεις Αλέξη, δεν ήρθα για αυτό το λόγο εδώ. Ήρθα για να μιλήσουμε. Κάτσε χίλια συγγνώμη γιατί κάποιος... Καμάτσι κάτι. Ποιος είναι, φέρτε, ποιος είναι. Βατσάκης. Τι πατάω ρε δηλαδή. Ναι. Έλα Νικόλα. Ο Κοντοπίδης είναι. Ανοιχτή ακρόαση μόνο. Πολλά γέλια ακούς. Δεν απώνεις γιατί. Λοιπόν, άκουσε να δεις Βατσάκη. Ξέρω που μένεις. Το καλό που σου θέλω, βάλε 2 σαμπανιζιά κρασιά. Βάλε κάτι πιο ελαφρύ και έρχομαι. Βατσάκη. Νομίζω ότι μου το έκλεισε. Βατσάκη, σε δίνω στο φίλο σου, ναι. Δεν σε ακούω τι λες, αλλά άμα με έμεινες θα καμηθούμε. Έλα Βατσάκη, πάρ' το φίλο σου, έλα. Δεν είναι για πολλά ο Βατσάκης. Τι είναι αυτό μόνο. Σ' αγαπάω. Είδες πόσο... Είδατε παιδιά πόσο εύκολη είναι η επαφή με τα άλλο φίλο. Τσιγάρο, σ' αγαπάω. Αλλά άναψε το. Άναψε το. Τι έτσι. Αν είναι μαλακισμένο τσιγάρο παιδιά, δεν πρόκειται να κάνω ούτε 5 λεπτά ακόμα να ξέρεις.
Δεν λέω μαλακίες, θα λέω μαλακίες, το ξέρεις. Θα το κάνω μωρή, μόνο για περιέργεια. Ένα αναπτήρα. Μπορείς να μ' ανάψεις λίγο δικέ μου. Θα μ' ανάψεις. Με ένα χέρι ρε πούστη. Ποιος είσαι. Λοιπόν, κανονικό είναι. Τι έλεγα. Ναι, και έρχεται εκεί πέρα και μου λέει δεν ήρθε και αυτό και να μιλήσουμε. Στα καπάκια του πουλίμου είναι στην άκρη του δωματίου και είναι σε φάση κοντοπηδί. Ας το πάω καμιά βόλτα. Να πάω για να πάω και έρχομαι. Το πείτε εσύ, δεν θέλω να ενοχλώ εγώ, δεν υπάρχει περίπτωση. Φεύγει το πουλί μου. Όχι, εντάξει. Σκηνικά και ωραίο, παιδιά. Έχω φωνάξει μία φίλη μου 10 χρόνια φίλη. Και είναι πολύ δύσκολο άντρας με γυναίκα. 10 χρόνια φιλιά. Πολύ δύσκολο. Ποτέ δεν έχουμε κάνει τίποτα. Ποτέ. Και τη φωνάζει. Μαλατσία δεν είναι, δεν πλάκα να κάνεις. Λοιπόν, 10 χρόνια φίλη, παιδιά. Και τη φωνάζω στο σπίτι και έχω πάρει τεκίλες, ουίσκια, μπύρες. Αποφασισμένος να τη μεθύσω. Και είναι και ο Γιάννης στο σπίτι. Έχουμε κάνει τον υπολογιστή με τη φίλη μου και ακούμε μουσική. Και είμαι σε φάση. Τεκίλα, Ελένη μου. Ουισκάκι, Ελένη μου. Μπυρίτσα, Ελένη μου. Σφινάκια γάμα το σπίτι μου. Τελείωνε. Και είχε αρχίσει και την άκουγε, παιδιά. Και προσπαθώ να κάνω νόημα στο Γιάννη που είναι στο κρεβάτι πίσω να φύγει. Και με τα χίλια ζόρια, παιδιά, ο Γιάννης σηκώνεται και φεύγει. Και μου κάνει Ελένη, μωρέ, έχω ξεχάσει κάτι στο αμάξι του Γιάννη. Θα κατέβω και εγώ να το πάρω και έρχομαι. Και κατεβαίνω και βρίσκω την ευκαιρία, παιδιά. Και βγάζω τις χειροπέδες και τον baby oil και τις αφήνω πάνω στο κρεβάτι. Και κλείνω τα φώτα. Και βγάζω όλα μου τα ρούχα. Και λέω με το που μπήκε η μεθυσμένη Ελένη μες στο δωμάτιο. Αν να αρπάξω, λέω. Και έχω βγάλει όλα μου τα ρούχα και έχω κλείσει το φως. Και την ακούω να έρθει από το διάδρομο. Αλέξη μου ήθελα κάτι να σου πω. Χριστός και η Παναγία, τι έγινε με τα φώτα. Κλικ! Γουστάρω το Γιάννη. Και είμαι εγώ. Ο Γιάννης! Και ξαφνικά χτυπάει το κινητό μου. Αλλά το κινητό μου είναι δίπλα από την Ελένη. Της λέω, μου το πιάνεις λίγο. Και το βάζει ανοιχτή ακρόαση. Εκεί είναι ο Γιάννης από τα μάξι. Έλα, Αλέξη, δεν το πιστέψεις. Η Ελένη μόλις μου πόνει με γουστάρει, αλλά δεν το λες εσένα γιατί σε έχει πάρει για σοβαρό και είναι καμιά πουτάνα που θέλει μόνο σεξ. Και είμαι εγώ. Και είναι η Ελένη. Συνεχίζει ο Γιάννης, λέει, να σου πω ρε μαλάκα το σκηνικό αυτό με τις χειροπέδες και τον baby oil θα το κάνεις. Και είναι η Ελένη. Και είμαι εγώ. Δεν έχω ιδέα. Πετάγει το Γιάννης και λέει, πω ρε μαλάκα, τώρα πώς της λέει να τη γουστάρα την αδερφή της. Και είναι η Ελένη. Και είμαι εγώ.